Θα παίξουμε GTA 5 με τον Trevor. Πάμε στους μοβούλιδες, θα τους κάνουμε, τους κόψουμε από τη μέση. Κοιτάξτε ένα πράγμα. Θα σου βάλω μια σημαδία γιατί το ξέχασα. Εδώ πέρα είναι οι μοβούλιδες, αυτή η κυκλική πλάτεια. Λοιπόν, παιδιά! Το κάνα κάτω αυτό και τα ωραίο είναι. Για βάζετε ένα από το 1 στο 10. Λοιπόν, κάτσε να σου εκδηλώσω με παιδιές. Έλα, έλα. Κάνε κολοτούμπες με τετράγωνο, έτσι. Να μην σε πετυχαίνουν. Μα, να με έξω να δείτε. Λοιπόν, πού είναι μοβούλιδες, όλη μέρα τρώει μπέρκερ αυτός ρε μαλάκα. Γαμώ τους μοβούλιδες. Έλα ρε μαλάκα. Πάρ' το ρε βλάκα. Τους σκοτώσαμε όλους. Τε ρε βλάκες. Ο σκύλος είναι. Πάρ' το. Τι κάνεις εσύ ρε. Αυτό. Βλάκα. Πακρακάλ έτσι, όπα. Ακούστε, το καλύτερο σούπερκαρ που έχω. Πάει στο καψίλο βουνό τώρα. Μην ξεχάσετε like, subscribe, Alice Games. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.